Θα γαμηθείς! Όπα, σνάιπερ αυτό, εκεί άτομα. Στο go-kart μέσα στην τέτοια είναι ρε. Κρακ, πολύ low Ρένο, μπράβο. Ρένο, έρχεται ρουκέτα. Μ' αρέσει που στο είπα κιόλας ρε. Ρένο, έρχεται ρουκέτα. Δεν μπορούσα. Είτε θα σκάγανε το δαχτανέφα. Έχει σου πλή εκεί πέρα. Πάμε να το κλέψουμε. Πάω τώρα. Θα σου βάλω τη βεντούζα στον κόλλο, Ρένο. Τι, Θα σου βάλω τη βεντούζα στον κόλλο. δώσε μια βεντούζα. Καλή! Όχι ρε καλή. Όχι ρε καλή. Καλή! Όχι ρε μαλάκα αυτές. Πω. Άτομα. Μαλάκα είναι μεγάλη. Γαμίστε τους. Πού ρε? Πατρίδα. Ναι. Τώρα περίμενε, ερχόμαστε. Περίμενε Γιώργο. Γιώργο, περίμενε. Περίμενε Γιώργο. Ερχόμαστε. Να το μου λέγει. Είμαι λίγο μακριά. Μπρο, σου λέω δεν καταλαβαίνω τίποτα μπρο. Εγώ είμαι. Μόνο εγώ. Πού είσαι ρε γαμιόλι. Μόνο εγώ είμαι. Μόνο. Καλά, ο Βασίλης μαλάκα. Ω! Καβλή. Κάπου πάνω τον ακούω. Ένας. 53. Silenced AR εδώ πέρα. Γιώργο, τώρα πράγμα μόνο στη λύθια. Ήταν Με την απαγορευτική Ταλίκα. περιοχή. Άι γαμίσου το Αυτοί είναι καλοί μαγκές. Όχι στην πόλη μου μωρή καριόλα. Πάμε προς το Ρενό, πάμε λίγο προς το Ρενό. Πού είναι, μπορεί να τα κάνει κάποιος. Δεν τα πήρατε έβαρε. Αν είσαι καλή ρε. Σε πλήν 47 ένας και πλήν 24 ένας άλλος. Πλήν 35 ένας άλλος. Έχει κάποιος hunting. Α, έχει sniper, οκ. Μην κάτσουμε εδώ, δεν είμαστε καλά. Πάμε damage. Ναι, πάμε μπροστά εδώ, Πάμε λίγο προς retail μεριά. Έχει RPG. Πάει τελείως. Προσοχή το λόφο. Ω, με χαμάνε. Βάλε και πάμε πάνω τους, βάλε λύση και πάμε πάνω τους. Όχι πάνω τους ρε μαλάκα, πάμε να φύγουμε, πάμε προς τα εκεί. Καλά, Πάμε οκ, στα ό,τι εκεί. θες. Ό,τι θες, bro. Μαλάκης είναι ένα ντουο και ένα solo είναι, αυτή είναι. Μη μας βγούνε κι άτομα από πίσω μας το μη. Δεν έχουμε κι αλήθεια. Γαμώ του. Ωραίος. Πρέπει να πάμε πάνω τους. Ω, άτομα πίσω μας ρε, άτομα πίσω μας. Κράγκ είναι. Κι άλλο άτομο. Πού είναι μαλάκα. Λοιπόν, μαλάκα. Ό,τι καρδί να μου κάνει double banner. Τι λέω επάνω. Μπρο, τι κάνει αυτός, I don't need it. I definitely don't need it. Πω μου τρόμαξες το μαλάκι.
Θα πάρω και grenade launcher, μαλάκα. Rocket και grenade launcher. Ελάτε μία από εδώ ρε, γιατί νομίζω άκουσα άτομα και έχουμε high ground. Μην τα κάνεις αυτά μωρί, πούστρα! Όπα μπρο. Τι κάνεις ρε μαλάκα! Wow, a lot of protein, sir. Δεν έχω καθόλου shotgun ammo. Μήπως έχεις έστω 5 σφαίρες κι εγώ. I need more bullets. Πάρε και αυτό. Δώσε μωρό μου. Γκοχ. Πω μαλάκα, θέλω να σε δολοφονήσω στην πραγματικότητα μαλάκα. Δεν φτάνει μαλάκα που σε έκανα reboot, σου δώσα shield, σου δώσα AR και μου έκανες μαλάκα να χορέψω, πουτάνα. Ρε μαλάκα, όχι! Έχουμε άλλο μαλάκες. Μπρο, αν το αφήσω τώρα εξαιτίας του Παναγιά θα στο καβάλα και θα σε γαμίσω. Μπρο, είναι ένα μπούσο εδώ πάνω. Πάρτα ρε, πούστη, πάρτα όλα! Είσαι πολύ ρε. Από Γιώργο γαμηθήκαμε ρε μαλάκα. Κομμάτιμα αυτό τώρα μαλάκα, έλα, μην καθόμαστε. Τι να φύγουμε ρε μαλάκα, πήγα να βοηθήσω, με δουλεύεις. Γιόλα ρε το μωρέ τώρα, γιόλα ρε το. Βάλτο! Δεν πήρες τη δικιά μου, ή του Γιώργου, όχι του Γιώργου δεν πήρες. Πάρε, είχε αριστερά σου ρίφτη κάπου, πίσω σου. Τώρα άστο γάματα. Λέζεν. Γιώργο, γιατί κάνεις τόσο φασάρια, μαλάκα. Ρε μπάρτα, θα τρώω! Και θα τη στάρτη. Έλα γαμίσου τώρα, μπάσταρο. Dead, knock δηλαδή. Εκεί πίσω είναι low. Εκεί πίσω είναι πάρα πολύ low. Πάμε. George, έχει μέτρητα εδώ. Αυτά είναι για τους φτωχούς. Θέλω τέτοιες. Μαλάκα, είσαι καραγκιόζης. Αυτό υπήρχε. Μαλάκα, δεν βλέπω Χριστό ρε μαλάκα. Δεν βλέπω Χριστό. Γιώργο, πού είσαι πάλι? Χιλάρετε γρήγορα, δεν ξέρω τι θα κάνετε γρήγορα. Ναι ρε Πέτρο, θέλω τα παιδιά σου. Μαλάκα, πώς νιώθεις που για μία φορά στη ζωή σου κλάτσαρες μαλάκα. Μαλάκα εσύ. Κυρίες και κύριοι, βλέπουμε τη ρουφίχτρα στο φυσικό της περιβάλλον. Πάει για τον drop. Γιατί τον μπούλε ρε μαλάκης, καθίστε εδώ να παλέψουμε. Μαλάκα, θα ψοφήσουμε πάλι. Άντε μάγκες, πηγαίνετε ρε. Αυτό τώρα γιατί ρε μπρο. Φεύγω, παίρνω το καρότσι μου και πάω στο Λαβενίτη. Μόνο Little ρε μουνιά. Σκλαβενίτης gang. Τι σούπερ μάρκετ είσαι ρε πούστη. Παιδιά, και από πίσω μου θα φάμε σάντουιτς. Θα φάμε σάντουιτς. Βάλε ριφτ. Πού πάμε. Κύκλο, αφήστε τους να παλέψουνε. Ποιος πετάει αρπή ρε μαλάκα, λαγκάρω γάμο το... Μπρο, δεν το πιστεύω, γιατί λαγκάρω τόσο πολύ. Όχι ρε μαλάκα. Ρένο, άσε με βοήθα. Εδώ είναι. Κόντασέ τον. Κύριε μαλάκα. Κι άλλος νόκτη εκεί πέρα. Μπράβο. Άλλοι δύο είναι. Παίξε Ρένο, παίξ το. Και έχουμε και τον Αδάμ που στέλνει ντουος να πούμε. Ωραίος. Όχι ρε μαλάκα, πως δεν ψόφισε. Γιατί θα είναι full λογικά, man. Θα έχει και το oversleep.
Πήρανε ρίφτε μαλάκα. Έβαλε ρίφτη Τα τσιμπουκάκια. Σούργονται. Και σου ήρθανε τώρα. Όταν σου λέω ότι έχουμε γυρίσει πίσω στο γυμνάσιο, δεν μ' άφησες. Ποιο γυμνάσιο μαλάκα, νιώθω ότι έχω IQ 5 δημοτικού τώρα. Στην 5η δημοτικού κάτι καλύτερο μπορεί να κάναμε. Σίγουρα, καλά, εγώ 100% το επιβεβαιώνω, δεν έχω τέτοια θέματα. Έχω άτομο. Βοήθεια, σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Μποτάκι είναι ρε μαλάκα. Όντως. Α, μπορεί να είναι. Είναι τον μπούτσο τελείως μαλάκα το σποτ αυτό. Άλλη πουτάνα μας βρήκε. Γιατί να μου πάρεις το kill μωρή πουτάνα. Σκοντίσκο! Μπορεί να έχω βάλει κάποιες μηνύσεις. Τα πήρα εγώ, δεν βλέπω την Παναγία. Μαλάκα, δεν βλέπω τίποτα. Δεν βλέπω! Δεν βλέπω τίποτα, απλά πάω εκεί, δεν ξέρω. Εκεί πίσω είναι Bill. Τζόρντι, τι. Πού είναι ρε μαλάκα όλοι τους. Μπρο, τα όπλα μου δεν σκάνε damage εμένα ρε μαλάκα. Νόκι 2. Αυτός εκεί πάνω. Θέλω βοήθεια. Βοήθεια στον Bill. Είναι... Λαγκάρω. Τον έφαγα. Ελάτε. Τι έκανα μπρο, τρόμαξα ρε μαλάκα. 24. Άτομο. Έχω άτομο. Μέσα στο building είναι. Νοκ ένας. Έλα, μπότσι είναι ρε μαλάκες. Μπράβο, ρε. Έχω κι άλλο άτομο. Όπα, αυτοί μάγες. Στο Βασίλη. Πίσω. Μπράβο. Είμαι ασταμάτητη. Υπάρχει σκουάντ. Νοκ ένας. Νοκ. Μπράβο ρε μαγκής. Σε μένα, σε μένα, please. Μάγκες. Μάγκες, εδώ, please. Σκοτώστε. Εδώ. Σκοτώστε τον, είναι low. Μπράβο. Είμαστε μια ροκέτα εδώ. Πέτρο. Ωραία. Μπράβο ρε Μάκη. Let him cook now! Let him cook! I said let him cook! Έλα ρε μαλάκα, μην γαμιέσαι τώρα. Ρενό, να σου πω κάτι. Θα σου γαμίσω τη μάνα ρε Μην μαλάκα. γαμιέσαι ρε μαλάκα τώρα, έλα. Another one. Μπορεί να είναι ο Νίτζα. Πω, πουτάνας παιδί ρε μαλάκα, καρκινιάρης. Πω, μαλάκα, να σου πεθάνει ρε, μα το Χριστό σου πεθάνει ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, θα σε γαμίσω ρε μαλάκα. Άσε με ρε μαλάκα. Ατελείωτα. Μπράβο ρε Βασίλη. Ρενό, ξέρεις τι πρέπει να ξανακάνεις τώρα που ξεκίνησε να παίζουμε Fortnite. Να φτιάξεις και καινούργιο βίντεο.